Αποφασίσαμε με την αδερφή μου να κάνουμε μία ψίδα για τα γενέθλια του γιού μου με 4 χρώματα. Αν θέλετε να κάνετε κι εσείς, δείτε πώς το κάναμε. Φουσκώνουμε 2 χρώματα μαζί, κόκκινο, μπλε και κίτρινο πράσινο. Τα ενώνουμε μαζί και μετά σε τετράδα. Και τα βάλαμε σε σωλήνα ηλεκτρολόγου. Προσέξτε τα χρώματα να ενώνονται μαζί. Και άλλα μπαλόνια μέχρι να κάνουμε 6 μέτρα. Ενώσαμε τις σωλήνες για να δούμε αν εφαρμόζονται σωστά τα χρώματα. Και εδώ προσπαθούμε να τις τοποθετήσουμε σε βάρος με νερό. Όμως, λόγω του ότι βρισκόμαστε σε χώρο με πάρα πολύ αέρα, η ιδέα κατέρρευσε. Ήταν πολύ ωραίο για όσον κράτησε.